Θα συνεχίσουμε με δύο σκοπούς, λέτε. Δύο σκοπούς, δύο διασκευές. Δηλαδή Ναι. θα παίξουμε και τα δύο. Ναι. Δύο σε ένα δηλαδή. Θα πούμε δύο δύστιχα στο ένα, δύο δύστιχα στο άλλο. Και λέμε ότι είναι του Ανδρονικίδη. Η πρώτη αυτή Εκδοχή. είναι του Ανδρονικίδη. Ο οποίος ήταν Το από. Ανδρονίκ δηλαδή που λέμε, ήταν από τον Ξηρολίμνη Κοζάνης. Και το άλλο είναι από τον, εγώ δηλαδή προσωπικά το άκουσα από τον Γιάννη του Σαβουλίδη, το Γιάννη του Κέρ, το Ριάκιο Κοζάνης. Προφανώς είναι παραδοσιακός σκοπός, έτσι. Ναι, παραδοσιακός σκοπός. Απλώς έχει μία διασκευή προς το τέλος, δηλαδή στο κλείσιμο. Και από ό,τι ξέρω, ο Σαβουλίδης το έμαθε από τον Ποσινακίδη, ο οποίος ήρθε από τον Πόντο, από τον Άγιο Δημήτριο ήταν αυτός. Τον Ποσνακίδη τον είχε γράψει ο Στάθος Ευσταθιάδης. Αυτό τον Ποσνακίδη λέμε. Ναι, ναι, αυτό να λέμε. Δεν είχαμε άλλο. Ποσνακίδης είναι Ποσινακίδης. αυτός. Έτσι, αυτόν είχε γράψει ο Στάθης. Και μετά, αφού. Ο Ποσινάκης. Μπράβο. Και αφού γράψουμε αυτούς τους δύο σκοπούς, μετά θα συνεχίσουμε με έναν τρίτο. Ας το προλογίσουμε τώρα. Γιατί στο βίντεο θα βγει ξεχωριστά. Αλλά να υπάρχει. Εκείνο το ξέρουμε από τον Αμαραντίδη τον Γιώργο. Από δισκογραφία δηλαδή. Υπάρχει δηλαδή ο σκοπός αυτός. Ο οποίος πλησιάζει σε αυτά τα δύο που θα κάνουμε τώρα. Μοιάζει. Ναι. Απλώς είναι άλλος σκοπός. Μπερδεύεται η κατάσταση πάρα πολύ. Από ποιους? Από αυτούς που κάνουμε γλέντια. Από ποιους? Μάλιστα. Να τα πούμε αυτά. Εγώ σε τουρτεύω για να τα πούμε. Λοιπόν, άρα είναι τρεις σκοποί οι οποίοι αναμεταξύ τους από τους καλλιτέχνες, έτσι, στο πάλκο ή στην παρέα ή κτλ. Μπερδεύονται και άρα μας λες, Κώστα, ότι δεν παίζουν καθαρά τον κάθε σκοπό ως έχει. Ναι, ή μπορεί να το κάνουμε μισό-μισό. Μπορεί να κάνουμε, δηλαδή, άμα παίξουμε μισό-μισό, να κάνουμε έναν καινούριο, τρίτο. Ναι. Αντιληπτό. Μία δοξαριά να φύγει δηλαδή διαφορετικά, εντάξει, μετά πας αλλού. Δημιουργείς ένα καινούριο μετά. Ναι. Εμείς καλό είναι να διακρίνουμε τους σκοπούς και να λέμε το τι είναι το καθένα, εντάξει, γιατί κάποιος μπορεί να θέλει να ξέρει πώς είναι, ας πούμε, το αυθεντικό, το πρωτότυπο, το μητρικό που είπε ο Γιώργο πριν. Ναι. Αυτό. Από εκεί πέρα ο καθένας μετά κάνει τι θέλει. Προφανώς τώρα για τους πρώτους, για τον δεύτερο του Σιμούλ, προφανώς είναι παραδοσιακός σκοπός και αυτός. Αλλά τώρα, αν τον διασκεύασε και ο Σιμούλ, δεν ξέρω αν είναι κάποια. Έκανε πάρα πολλές διασκευές. Αν έκανε δηλαδή κάποια. Δηλαδή σε ένα σκοπό που το αποτέλεσμα είναι πολύ ωραίο. Το αποτέλεσμα είναι πολύ ωραίο, έτσι. Είναι από τον πατέρα του, δεν ξέρω. Την ιστορία αυτή δεν την ξέρουμε, ξέρουμε αυτά είπαμε όσου. Φτάνουμε μέχρι εκεί. Μέχρι εκεί που ξέρουμε. Ωραία. Και να πούμε ότι ας πούμε και η πρώτη σκοπή που λέμε τώρα είναι παραδοσιακός σκοπός, γιατί σίγουρα δεν τραγουδιέται μόνο ας πούμε στον Άγιο Δημήτριο, στο Ξηρολίμνη και στο Ριάκιο, έτσι. Αλλά αυτοί οι άνθρωποι είχαν κάτι ιδιαίτερο όταν το έπαιζε και το τραγουδούσε ο Γιάννης του Κέλ, που λέει ο Κώστας. Και εγώ που δεν ρώτησα τον Αμαραντή θα μπορούσα να το ρωτήσω για αυτό το συγκεκριμένο. Γιατί για το Γιάννη του Σαβουλίδη, για το Γιάννη του Κέλ δηλαδή το σκοπό, την μελωδία την έδωσα. Έκανε και εκείνο ο Αμαραντή σε δισκογραφία. Ναι. Μου το ζήτησε δηλαδή και του το έδωσε. Ναι. Το Κέλ τι είναι? Ήταν το παρατσούκι τους. Ήταν από κάποια. Το όνομά του είναι, το επίθετο του είναι Σαβουλίδης. Κέλ από τον Γκέλ, από τον Γκιόλ, από την Γκιόλα δηλαδή. Δεν ξέρω από πού βγήκε το παρατσούκι. Όχι, εντάξει. Λέγουμε πως το ξέρουμε. Ωραία. Οπότε το πρώτο είναι Ανδρονίκ. Ναι. Δεύτερο είναι Ποσινάκης, Γιάννης του Κέλ και τα λοιπά. Και μετά είναι ο Σιμούλτς. Τέλεια, πάμε. Ορθά να γραφτώ και μπορώ τα γράμματα μόλιγα. Ορθά να γραφτώ και μπορώ τα γράμματα μόλιγα.
σχολείων το θένα ετών νείγανε πήγα σχολείων το θένα ετών νείγανε πήγα. Σαν προβατά το ημέρκον σαράσια, από μικρό σαν προβατά το ημέρκον σαράσια, το σπίτι και η καμαρή ανάμεσα σακάσια, το σπίτι και η καμαρή ανάμεσα σακάσια. Πάμε στο κέρδος του. Το δεύτερο αυτό του Γιάννη του Κέρλ που λέμε, πάλι με στίχους του Χρήστο Αντωνιάδη, το είχαμε βγάλει με το Καρδία Σαντιγάρα με τον Σοκράτη τον Κυψελίδη. Για να είμαστε συνεπείς. Του Κέρλ. Και πάμε. Τώρα η στίχη ήταν όλοι του Ανδρονίκ. Ναι. Από το τραγούδι του Ανδρονίκ. Το κάναμε οι δυο μας, εγώ και ο Γιώργος. Ναι. Είχε άλλους στίχους με το που είχε γράψει ο Αντωνιάδης. Και πάμε στον Γιώργο Μαραντήρη. Το Σιμούλ.